Λούσιμο, καθαρισμός, ξύρισμα, ενυδάτωση, μακιγιάζ, μανικιούρ είναι μερικά μόνο από τα πράγματα που κάνουμε στην καθημερινή μας ρουτίνα και παρόλα αυτά, καθώς τα κάνουμε, δεν σκεφτόμαστε ότι ενδέχεται να βλάπτουμε την υγεία μας ανεπανόρθωτα, καθώς τα περισσότερα από τα προϊόντα που κυκλοφορούν στην αγορά περιέχουν βλαβερά για τον άνθρωπο συστατικά. Και νομίζω πως όλοι κάποια στιγμή έχουμε μπει στη διαδικασία να κοιτάξουμε τις ετικέτες των καλλιτικών μας για να καταλάβουμε τι περιέχουν τέλος πάντων, όμως τελικά πόσο εύκολο είναι ένας απλός καταναλωτής να καταλάβει τι σημαίνουν οι αμέτρητες λέξεις που αναγράφονται στις ετικέτες. Αυτό στο οποίο δίνουμε σημασία εμείς που δεν ξέρουμε τι σημαίνει sodium lauryl sulfate ή διεθανολαμίν είναι λέξεις όπως αγνό, φυσικό, ακόμα και αν συνοδεύεται από ένα ποσοστό φυσικότητας δίπλα, υποαλλεργικό, δερματολογικά ελεγμένο, vegan και αγνοούμε το γεγονός ότι αυτές οι λέξεις είναι απλά λέξεις που έχουν τοποθετηθεί εκεί για να μας κάνουν να αισθανόμαστε ασφαλείς και δεν ανταποκρίνονται πλήρως στην πραγματικότητα. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Πότε ξεκίνησαν οι άνθρωποι να χρησιμοποιούν καλλιτικά με τοξικά συστατικά και γιατί? Θα σας πάω μια βόλτα στην αρχαία Ελλάδα, όπου το βασικό προϊόν ομορφιάς που χρησιμοποιούσαν για το μακιγιάζ τους ήταν ο κερουσίτης, ένα ανθρακικό ορυκτό του μολύβδου, εξαιρετικά τοξικό, με το οποίο έκαναν το δέρμα τους πιο ανοιχτόχρωμο, ακολουθώντας τα πρότυπα ομορφιάς της εποχής. Αλλά και στην αρχαία Αίγυπτο, το γνωστό σε όλους και χαρακτηριστικότατο μαύρο eyeliner γινόταν με το κολ, το οποίο παρασκευαζόταν από αλεσμένο μόλιβδο αναμειγμένο με έλαια. Γιατί χρησιμοποιούσαν μόλιβδο για το μακιγιάζ τους? Γιατί ήταν εύκολο, αποτελεσματικό και δεν ήξεραν πόσο επικίνδυνος για την υγεία είναι ο μόλιβδος. Ίσα-ίσα αυτό που πίστευαν ήταν ότι ο μόλιβδος στα μάτια λειτουργούσε σαν προστασία από τον ήλιο. Λίγο πιο πρόσφατα, στις αρχές του 1900, το ράδιο, όχι αυτό που ακούμε στο αυτοκίνητο, το χημικό στοιχείο, αποτελούσε βασικό συστατικό των περισσότερων καλλιτικών στην αγορά, καθώς πίστευαν ότι εξαφανίζει ρητίδες, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος, σφίγγει το μυϊκό ιστό και γενικώς ότι κάνει θαύματα αφού περιείχε ενέργεια. Φυσικά, ράδιο δεν συναντούσες μόνο στα καλλιτικά, αλλά στα πάντα εκείνη την εποχή. Μέχρι που τελικά η έκθεση σε ράδιο αποδείχθηκε θανατηφόρα, με τρανό παράδειγμα την περίπτωση των Radium Girls, των γυναικών που εργάζονταν σε εργοστάσια παραγωγής ρολογιών και χρησιμοποιούσαν ράδιο για να κάνουν τους δείκτες και τα νούμερα των ρολογιών λαμπερά, τοποθετώντας μάλιστα τα πινέλα στο στόμα τους προκειμένου να μπορέσουν να κάνουν πιο λεπτομερή δουλειά. Μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα εμφανίστηκαν όγκοι στα στόματα των γυναικών, στο δέρμα, στο λαιμό και πολλά ακόμα προβλήματα υγείας. Όπως ήταν αναμενόμενο τώρα, όταν άρχισε να κυκλοφορεί αυτή η φήμη ότι ενδέχεται το ράδιο να ευθύνεται για όλα αυτά τα προβλήματα υγείας, οι εταιρείες παραγωγής του το αρνούνταν και μάλιστα χρημάτισαν ώστε να βγουν έρευνες στη δημοσιότητα που αποδείκνυαν ότι το ράδιο όχι κακό δεν ήταν για την υγεία, αλλά ωφέλιμο. Μέχρι που τελικά ο Χάρισον Μάρτλαντ κατάφερε να αποδείξει πως όντως πρόκειται για τοξικό στοιχείο και πως όντως ευθυνόταν για τις αρρώστιες και τους θανάτους τόσων ανθρώπων. Σήμερα γνωρίζουμε για τις αρνητικές επιπτώσεις του ραδίου και του μολύβδου στην υγεία, αφού έχει αποδειχτεί ότι ακόμα και η έκθεση σε μικρή ποσότητα αυτών των στοιχείων μπορεί να αποβεί θανατηφόρα, αλλά ευθύνεται και για πάρα πολλά προβλήματα υγείας όπως στηρότητα, καταράκτες, λευκοπαινία, βλάβες στο νευρικό σύστημα, καρκίνη και πολλά ακόμα. Και έτσι ευτυχώς από το 1930 μέχρι σήμερα δεν έχουν ξαναχρησιμοποιηθεί τοξικά συστατικά σε καλλιτικά. The end. Ναι, καλά. Από το 2017 μέχρι σήμερα η φαρμακοβιομηχανία Johnson & Johnson έχει κληθεί να πληρώσει συνολική αποζημίωση $2 δισεκατομμυρίων σε γυναίκες που χρησιμοποιούσαν το γνωστό talc της εταιρείας για πολλά χρόνια και εκδήλωσαν καρκίνο στις οθήκες, καθώς το προϊόν περιείχε μικροποσότητες αμοιάντου ενός ευρέως αναγνωρισμένου καρκινογόνου. Παρόλο που η Johnson & Johnson ισχυρίστηκε ότι τα προϊόντα τους ήταν απόλυτα ασφαλή, σύμφωνα με στοιχεία που έχουν έρθει στη δημοσιότητα, γνώριζαν ήδη από το 1950 ότι περιείχαν τα προϊόντα τους μικροποσότητες αμοιάντου και παρόλα αυτά το απέκρυψαν από το κοινό. Θα σας βάλω στην περιγραφή από κάτω μια εξαιρετική έρευνα πάνω στο συγκεκριμένο θέμα από το Reuters και όλες τις πηγές για ό,τι λέω γενικότερα. Άρα σήμερα που έχουν γίνει όλα αυτά γνωστά και έχουν γίνει μέχρι και δίκες για τα τοξικά συστατικά μέσα στα προϊόντα ομορφιάς, έχουν σταματήσει οι εταιρείες να τα χρησιμοποιούν? Όχι ακριβώς. Ο Οργανισμός Ελέγχου Φαρμάκων και Τροφίμων των Ηνωμένων Πολιτειών δημοσίευσε ότι ακόμα σήμερα εμπεριέχεται μόλιβδος σε πολλά καλλιτικά, αλλά σε εξαιρετικά χαμηλές συγκεντρώσεις.
Φιου, αυτό σημαίνει ότι είμαστε καλυμμένοι? Λάθος. Σύμφωνα με τους ειδικούς, δεν υπάρχει ασφαλής ποσότητα μολύβδου στην οποία μπορείς να εκτεθείς. Το 2019 επίσης βρέθηκε υψηλή ποσότητα αμιάντου σε καλλυντικά από την εταιρεία Claire's, τα οποία μάλιστα απευθύνονταν σε μικρότερες ηλικίες. Τα καλά νέα είναι ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι κανονισμοί για τα συστατικά στα καλλυντικά είναι αυστηρότατοι, καθώς έχουν απαγορευτεί 1.300 συστατικά, ενώ στην Αμερική έχουν απαγορευτεί 11. Άρα αυτό σημαίνει ότι είμαστε ασφαλείς? Ναι, αν θεωρείς ότι ο μοναδικός σου κίνδυνος είναι το ποντικοφάρμακο στα καλλυντικά. Στην πραγματικότητα υπάρχουν πάρα πολλά συστατικά τα οποία θεωρούνται ασφαλή, περνάνε τους ελέγχους όταν αυτοί γίνονται, μπορούν μέχρι και να συμπεριληφθούν στα καθαρά και δερματολογικά ελεγμένα προϊόντα και από τα οποία και πάλι κινδυνεύεις. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να μιλήσουμε για τον όρο άρωμα. Parfum fragrance, όπως αναγράφεται στις ετικέτες των καλλυντικών. Θέλω αυτή τη στιγμή να πατήσετε pause και να πάτε όντως και να κοιτάξετε όλα τα προϊόντα περιποίησης και ομορφιάς και μακιγιάζ που έχετε για να δείτε σε πώς αναγράφεται η λέξη parfum ή fragrance. Εγώ προσωπικά που το έκανα το βρήκα σε όλα. Το πρόβλημα με τη συγκεκριμένη λέξη είναι ότι δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη νομοθεσία η οποία να υποχρεώνει τις εταιρείες να γράψουν αναλυτικά τι περιλαμβάνει το parfum που αναγράφουν. Όμως πρόκειται για έναν όρο ομπρέλα, ο οποίος μπορεί να περιέχει μέχρι και 100 άγνωστα και κρυφά στοιχεία, τα οποία δεν είναι υποχρεωμένοι να σου πούν. Και όλα αυτά για να μυρίζει ωραία ένα προϊόν, που πολλές φορές ενδέχεται να λειτουργεί και σαν κάλυψη κάποιας κακιάς μυρωδιάς που μπορεί να βγάζει κάποιο τοξικό συστατικό. Όπως καταλαβαίνετε, εφόσον άρωμα περιέχουν όλα τα προϊόντα ομορφιάς που έχουμε, μέχρι και μία απλή κρέμα για τα χέρια, φανταστείτε τι ουσίες περιέχουν οι κολόνιες που ο σκοπός τους είναι αποκλειστικά και μόνο το άρωμα. Φθαλάτες, για παράδειγμα. Οι φθαλάτες είναι χημικά που προέρχονται από την επεξεργασία πετρελαϊκών προϊόντων και συναντώνται σε πάρα πολλά προϊόντα της καθημερινότητας. Και συγκεκριμένα υπάρχουν σε όλες, σχεδόν, να μην είμαστε απόλυτοι, κολόνιες της αγοράς. Γιατί συμβάλλουν στο να έχει μεγαλύτερη διάρκεια το άρωμα. Έχει αποδειχτεί ότι οι φθαλάτες προκαλούν αλλεργίες, άσθμα, έκζεμα, δέπη, στηρότητα, προβλήματα νευρολογικής φύσης και καρκίνους. Fun fact, όταν πριν μερικά χρόνια ήμουν σε αναζήτηση νέας κολόνιας, είχα πάει σε ένα μαγαζί και είχα μυρίσει 5-6 αρώματα. Και με το που βγήκα από το μαγαζί, άρχισα να μην βλέπω καλά. Έπαθα ημικρανική άβρα, τέλος πάντων. Για όποιον ξέρει, είναι ουσιαστικά ένα είδος ημικρανίας που βγάζει κάποια συμπτωματάκια. Εμένα μου συνέβη αυτό, το να χάσω κατά κάποιο τρόπο την όρασή μου σε κάποια σημεία. Δηλαδή ξεκινάει σαν ένα zigzag χρωματισμό περίεργο και τελικά καταλήγεις να μην βλέπεις για λίγο και μετά εκδηλώνεται ο πόνος που σε κρατάει καθυλωμένο στο κρεβάτι για 3 μέρες. Φανταστείτε τι είχαν τα αρώματα μέσα για να μου το προκαλέσουν αυτό το πράγμα. Βασικά, αν κάποιος με παρακολουθεί που έχει ταλαιπωρηθεί με αλλεργίες, θα ξέρει ότι αυτά τα προϊόντα με τα οποία έχει βρει την ησυχία του είναι τα προϊόντα τα οποία δεν έχουν κανένα ίχνος αρώματος. Είναι τα προϊόντα που δεν μυρίζουν τίποτα, όπως για παράδειγμα το πράσινο σαπούνι. Όσο αφορά τα δερματολογικά ελεγμένα προϊόντα τώρα, νομίζω οφείλουμε να γνωρίζουμε ότι σαν όρος δεν σημαίνει τίποτα απολύτως. Δεν υπάρχει κάποιος κανονισμός που να υποχρεώνει τις εταιρείες να κάνουν ελέγχους προκειμένου να καταλήξουν σε ένα συμπέρασμα σχετικά με την ασφάλειά του. Αυτό που σημαίνει είναι ότι δοκιμάστηκε από κάποιον δερματολόγο σε άνθρωπο και εκείνη τη στιγμή δεν προκάλεσε πρόβλημα. Δεν λαμβάνεται υπόψη το πόσες φορές χρησιμοποιήθηκε, το σε τι ποσότητα, για τι χρονικό διάστημα, τι δέρμα είχε αυτός ο άνθρωπος και φυσικά το πόσο μπορεί να χρηματίστηκε ο δερματολόγος. Ο λόγος τώρα που επέλεξα εγώ να ασχοληθώ με τα βλαβερά στοιχεία στα καλλυντικά και όχι στα τρόφιμα για παράδειγμα, τα οποία είναι και εκεί πάρα πολλά και το γνωρίζουμε νομίζω όλοι, είναι γιατί τα περισσότερα, για να μην πω όλα τα καλλυντικά, είναι περιττά. Οι εταιρείες, εκτός από το ότι πουλάνε άπειρα προϊόντα, δημιουργούν και ανάγκες οι οποίες δεν υπάρχουν, απλά και μόνο για να συνεχίσουμε να αγοράζουμε. Αν σήμερα παρακολουθήσετε ένα tutorial μακιγιάζ, θα παρατηρήσετε ότι χρησιμοποιούνται πάρα πολλά προϊόντα. Άλλη κρέμα για ενυδάτωση ματιών, άλλη για το πρόσωπο, βάση για την κρέμα, βάση για το foundation, επικάλυψη για το foundation, βάση για σκιές, βάση για μάσκαρα, μετά σπρέι για να μείνουν όλα στη θέση τους. Όταν εγώ στα 19 μου θεώρησα ότι χρειάζομαι κοψίματα στο πρόσωπο, επειδή αυτό ήταν η μόδα τότε, πήγα και αγόρασα το φθηνότερο bronzer της αγοράς από κατάστημα ρούχων, fast fashion, απλά και μόνο για να πετύχω κάτι το οποίο δεν υπήρχε κανένας λόγος να πετύχω. Όχι στα 19 μου, ούτε στα 30 μου, ούτε στα 60 μου δεν χρειάζομαι γωνίες, άμα δεν τις έχω φυσικά. Ούτε έχει κανένα νόημα να θεωρείς ότι χρειάζεσαι όλα αυτά τα προϊόντα για να πας στη δουλειά σου.
Ναι, είναι ένα χόμπι, είναι δημιουργικό, είναι ευχάριστο, αλλά το δέρμα σου είναι επίσης ένας ζωντανός οργανισμός. Και πολύ συχνά λέω και στον εαυτό μου και σε εσάς το έχω πει ότι τελικά το μόνο σημαντικό προϊόν ομορφιάς είναι η ενυδάτωση. Αλλά τελικά έχω παρατηρήσει ότι άμα βάζω συνέχεια ενυδατική στο πρόσωπό μου και κάποια μέρα δεν βάλω, αρχίζει κατευθείαν να τη ζητάει, να είναι αφυδατωμένο. Και αν παρόλα αυτά δεν βάλω εκείνη τη μέρα και αφήσω το πρόσωπό μου εντελώς χωρίς να βάλω τίποτα πάνω για ένα διάστημα, μετά βλέπω ότι τελικά αποκαθίσταται όλη η κατάσταση στο πρόσωπό μου και τελικά αφήνω τα δικά μου έλαια να κάνουν τη δουλειά τους. Η φύση ξέρει καλύτερα και μερικές φορές ενδέχεται η ενυδατική κρέμα να έχει τέτοια στοιχεία μέσα που μπορεί να σε ενυδατώνει εκείνη τη στιγμή, αλλά μακροπρόθεσμα σου κάνει μεγαλύτερο πρόβλημα ξηροδερμίας, για παράδειγμα. Οπότε πού καταλήγουμε? Φυσικά το να βγάλεις από τη ζωή σου οτιδήποτε χημικό, που βασικά καλό είναι να μην λέω χημικό, γιατί δεν σημαίνει ότι κάθε χημικό είναι και κακό. Αλλά το να βγάλεις από τη ζωή σου κάθε βλαβερό στοιχείο δεν είναι εύκολο. Όχι μόνο από την άποψη ότι θα δυσκολευτείς να βρεις εναλλακτικές, αλλά από την άποψη ότι και οι εναλλακτικές δεν είπε κανείς ότι είναι καλύτερες επειδή έτσι λένε. Θέλει πολύ ψάξιμο, αλλά ακόμη και το λίγο ψάξιμο, το οποίο μπορεί να κάνει πλέον οποιοδήποτε με το ίντερνετ, μπορεί όντως να σε βοηθήσει να βρεις έστω και λίγα συστατικά τα οποία πρέπει να αποφεύγεις γιατί είναι σίγουρα κακά. Αυτό στο οποίο θέλω να σταθούμε όλοι και θέλω να υπενθυμίσω κι εγώ στον εαυτό μου είναι, όπως είπα και πριν, ότι τα περισσότερα από τα προϊόντα ομορφιάς που χρησιμοποιούμε είναι περιττά και στοχεύουν στο να ανταποκριθούμε σε μια κατάσταση η οποία είναι φτιαχτή. Γιατί λοιπόν να καθόμαστε να σκάμε και να αγχωνόμαστε για το αν το άρωμά μας είναι βλαβερό ή αν είναι τελικά καλό? Δεν χρειαζόμαστε άρωμα. Η απουσία κακής μυρωδιάς, κατά τη γνώμη μου, είναι πιο σημαντική από το να μυρίζεις κάτι συγκεκριμένο. Αφήστε που αν έχεις κακή μυρωδιά, δεδομένου ότι δεν μιλάμε για πλυσιά, ενδέχεται να σου λέει το σώμα σου ότι έχεις κάποιο πρόβλημα υγείας, το οποίο πρέπει περισσότερο να ψάξεις και όχι απλά να καλύψεις με ένα άρωμα. Στο τέλος, αυτό που έχει σημασία είναι να προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για εμάς και για τους άλλους, αλλά σίγουρα δεν πρέπει να είμαστε πολύ ευκολόπιστοι και να νομίζουμε ότι η εναλλακτική είναι πάντα η καλύτερη λύση. Μερικές φορές η καλύτερη λύση είναι να αναθεωρήσουμε τα πάντα, να αναθεωρήσουμε τους λόγους για τους οποίους κάνουμε κάτι και έτσι να οδηγηθούμε σε μια ζωή, μια καθημερινότητα η οποία θα μας κάνει να αισθανόμαστε καλύτερα. Μπορεί να σε κάνει να αισθάνεσαι καλά το να βάλεις μια μάσκαρα, αλλά άμα αποφασίσεις και καταλάβεις ότι δεν χρειάζεσαι μάσκαρα και απλά σου πούλησαν τη μάσκαρα, τελικά θα νιώθεις πιο καλά με τον εαυτό σου σε κάθε τομέα της ζωής σου. Αυτά ήθελα να σας πω σήμερα. Θέλω σε αυτό το σημείο πραγματικά να σας ευχαριστήσω για τα μηνύματα που μου στείλατε μετά το τελευταίο μου βίντεο. Μου δώσατε κίνητρο όντως για να προσπαθήσω περισσότερο και να αλλάξω κάποια πράγματα με τον τρόπο που τα κάνω, γιατί νομίζω ότι έχει περισσότερη σημασία η ποιότητα από την ποσότητα και εγώ έδινα περισσότερη σημασία στην ποσότητα όσο αφορά το YouTube και επομένως αποφάσισα να μειώσω την ποσότητα και να αυξήσω την ποιότητα. Δεν ξέρω καν τι λέω τόση ώρα. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας πω ότι θα εκτιμούσα πάρα πολύ το να με στηρίξετε με κάποια δωρεά στο PayPal μου, καθώς μειώνοντας τα βίντεο μου εδώ στο YouTube, όπως καταλαβαίνετε, μειώνεται και το ποσό των εσόδων που παίρνω και θεωρώ ότι είναι καλό να στηρίζουμε την ανεξάρτητη δημοσιογραφία. Δυσκολεύομαι να πω τη λέξη δημοσιογραφία, αλλά σύμφωνα και με τα λόγια σας κατάλαβα ότι όντως αντιλαμβάνεστε σαν δημοσιογραφία αυτό που κάνω και χαίρομαι γι' αυτό, γιατί έχω πει πολλές φορές ότι δεν μου αρέσει η δημοσιογραφία, αλλά αυτό που εννοώ είναι ότι δεν μου αρέσει ο παραδοσιακός τρόπος που γίνεται η δημοσιογραφία, αλλά και αυτό που κάνω εδώ το θεωρώ κατά κάποιο τρόπο δημοσιογραφία. Ανεξάρτητη, χωρίς να βγάζει λεφτά. Οπότε όποιος θέλει μπορεί να στηρίξει, δεν είναι υποχρεωτικό. Δεν χρειάζεται να ενοχλείστε τόσο πολύ από αυτό, γιατί κάποιοι ενοχλούνται πραγματικά όταν το λέω. Όποιος θέλει μπορεί να προσφέρει ό,τι θέλει. Και εγώ εδώ θα είμαι να κάνω βιντεάκια με περισσότερη έρευνα, με περισσότερη δουλειά. Αυτά. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.